με δουλειά θα το ξεπεράσουμε. Για να δούμε εδώ το πρόγραμμά σας. Τι λέει το πρόγραμμά σας? Το ερευνητικό έργο, μπορείτε να μας το εξηγείτε, τι ακριβώς προβλέπει βάσει το έργο, λοιπόν, που μας φέρατε, ναι. Το έργο λοιπόν αποσκοπεί στην ανάπτυξη ενός διεπιστημονικού δικτύου, το οποίο όπως σας είπα ήδη έχει υλοποιηθεί στην περιοχή της Μαύρης Θάλασσας, με στόχο την πρόληψη καταστροφών από σεισμούς, πλημμύρες και κατολιστήσεις. Αυτό το έργο χρηματοδοτείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση κατά 90% και 10% από το ΕΣΠΑ, από εθνικούς πόρους. Η ομάδα, είναι σημαντικό να πούμε, των εταίρων που συμμετέχουν, ξεκινώντας από το ΤΕΙ Σερών και της Μακεδονίας, με συγχωρείτε, που είναι ο επικεφαλής εταίρος και έχει την ευθύνη όλου του έργου και του συντονισμού. Είναι το Ινστιτούτο Τεχνικής Σεισμολογίας και Αντισεισμικών Κατασκευών, που είναι ένας κορυφαίος φορέας για σεισμική μηχανική στην Ευρώπη και στον κόσμο. Έτσι είναι το λεγόμενο ΙΤΣΑΚ, που ανήκει στον Οργανισμό της Σεισμικής Προστασίας. Είναι το Τμήμα Πολιτικών Μηχανικών του Δημοκρατίου Πανεπιστημίου Θράκης. Είναι ένα αντίστοιχο με το ΙΤΣΑΚ Ινστιτούτο, το Kandili Observatory and Earthquake Research Institute, που ανήκει στο Πανεπιστήμιο του Βοσπόρου από την Τουρκία, όπως επίσης και το Πανεπιστήμιο, το Istanbul Technical University από την Κωνσταντινούπολη. Ακαδημία Επιστημών Βουλγαρίας, Ρουμανίας, επιστήμονες ειδικοί σε θέματα πλημμυρών, κατολιστήσεων κλπ. Ακαδημία Επιστημών Μολδαβίας, Ακαδημία Επιστημών. 80 συνάδελφοί σας λοιπόν από 8 χώρες δίνουν τα φώτα τους. Για σας, ποια είναι η καινοτομία αυτού του έργου? Ότι θα μπορούμε να προβλέπουμε πόσο καιρό πριν, για πόσο καιρό μετά? Ποιο είναι ακριβώς το ζητούμενο από αυτό το πρόγραμμα, το καινοτόμο, το πρωτοποριακό, για το οποίο έχετε λάβει και περγαμηνές? Το πρώτο είναι ότι 80 άνθρωποι αυτή τη στιγμή, οι οποίοι συνεχώς αυξάνονται, καθώς έχουμε αιτήσεις από πανεπιστήμια άλλα να συμμετέχουν στην ομάδα αυτή, συνεργάζονται και κατάφεραν να συμφωνήσουν στις μεθοδολογίες αυτές τις οποίες θα χρησιμοποιήσουν, οι οποίες είναι οι κατάλληλες για τη συγκεκριμένη έρευνα, αξιόπιστες και ακριβείς και με ελάχιστες απαιτήσεις σε δεδομένα, ώστε να είναι εφαρμόσιμες. Αυτό που είπατε πριν ήταν πολύ σημαντικό. Να είναι εφαρμόσιμες. Το πρώτο αυτό είναι. Το δεύτερο είναι ότι οτιδήποτε κάνουμε, μεθοδολογίες, δεδομένα κλπ., θα είναι ελεύθερα προσβάσιμα προς όλους από το διαδίκτυο. Βλέπετε εδώ κάποιους χάρτες που ήδη έχουμε κατασκευάσει σε πιλωτική εφαρμογή στις ΣΕΡΕΣ. Δεξιά ο χάρτης δείχνει από πού προέρχονται τα στερεά, το ίζημα δηλαδή, το υλικό που μεταφέρει το ρέμα και στο τέλος προκαλεί την πλημμύρα και για το εξαιτίας του υλικού αυτού αλλά και εξαιτίας του νερού, ώστε να μπορούμε να σχεδιάσουμε φράγματα ανάσχεσης και συγκράτησης αυτών των στερεών. Τις θέσεις που εντοπίζονται ως πιθανές θέσεις πλημμύρας στο κάτω μέρος της εκβολές περίπου αυτού του ρέματος, ίσως φαίνονται λίγο στα σχήματα αυτά κλπ. Είναι μια πιλωτική εφαρμογή που κάναμε ξεκινώντας από τις ΣΕΡΕΣ. Θα συνεχίσουμε και με άλλες πιλωτικές εφαρμογές σε άλλες περιοχές. Αυτό που φιλοδοξούμε είναι όλη αυτή τη γνώση, τα δεδομένα της μεθοδολογίας, να τα περάσουμε στους φορείς που εμπλέκονται σε τέτοιου είδους θέματα διαχείρισης σε όλες αυτές τις χώρες. Αυτό που βλέπουμε είναι επιτόπου, είναι τοπική κλίμακα, κλίμακα έργου, είναι διατομές στο ρέμα των Αγίων Αργύρων στις ΣΕΡΕΣ, οι οποίες μας δίνουν τη δυνατότητα να εκτιμήσουμε τις παραμέτρους πλημμύρας. Τι βάθος θα έχει το νερό, ποια περιοχή θα πλημμυρίσει, πόσο θα υπερχειλήσει το νερό την όχθη. Αυτό πόσο καιρό πριν το ξέρουμε? Με την πλημμύρα, προσέξτε, των 200 ετών. Με την πλημμύρα που συμβαίνει κάθε 200 χρόνια, είναι αυτή που δεν την έχουμε δει ακόμη. Μάλιστα. Άρα να σχεδιάσουμε ένα έργο που θα μπορέσει να αντιμετωπίσει αυτή την πλημμύρα και να είμαστε ασφαλείς. Επομένως είναι η γνώση ασπίδα για το μέλλον. Μπορούμε να προλάβουμε φυσικές καταστροφές και τέτοιου είδους θέματα που μέχρι τώρα ήμασταν ανήμποροι ως πολιτεία. Η γνώση συνεργάζεται και μάλιστα σε επίπεδο 80 επιστήμονες από 8 χώρες για τα συγκεκριμένα θέματα. Εμένα παραμένουν τα ερωτηματικά μου και οι επιφυλάξεις μου για το κατά πόσο μπορούμε να ανταποκριθούμε στην αμεσότητα και στην ανάγκη φραγμάτων, γιατί συνομιλώντας με εκπροσώπους της τοπικής αυτοδιοίκησης, η έλλειψη φραγμάτων σε ολόκληρη τη χώρα είναι ένα μεγάλο ζήτημα. Το γνωρίζετε καλά, έτσι δεν είναι? Συμφωνώ απόλυτα και ξέρετε, δεν είναι η έλλειψη φραγμάτων, είναι η έλλειψη χρημάτων. Η έλλειψη χρημάτων για να γίνουν φράγματα, γιατί ξέρουμε πού πρέπει να φτιάξουμε φράγματα. Και τα χρήματα μπορεί κανείς να τα διεκδικήσει όταν έχει όριμες προτάσεις. Μελέτες δηλαδή έτοιμες που αποδεικνύουν τι ακριβώς χρειάζεται, ότι έχει ασχοληθεί, έχει δουλέψει δηλαδή. Και επομένως τα χρήματα αυτά μπορούμε να τα αντλήσουμε και από την Ευρωπαϊκή Ένωση με αντίστοιχες προτάσεις για άλλα χρηματοδοτούμενα προγράμματα, τα οποία αποσκοπούν ακριβώς στην κατασκευή τέτοιων έργων. Εδώ τι βλέπουμε? Βλέπουμε κατολιστικό κίνδυνο στον δρόμο Σερών Λαϊγιά που πηγαίνει στο χιονοδρομικό κέντρο και Σερών Εξοχής. Τα κόκκινα είναι τμήματα του οδικού δικτύου όπου υπάρχει κίνδυνος κατολίσθησης, καταπτώσεων, αστοχιών, εν πάση περιπτώσει, ενώ τα πράσινα είναι ασφαλή τμήματα. Με μοβ βλέπουμε τις θέσεις στα φυσικά πρανή, όπου επίσης υπάρχουν τέτοιου είδους προβλήματα. Εδώ πώς πρέπει να επέμβουμε, ας πούμε, για να αντιμετωπίσουμε αυτόν τον κίνδυνο? Είναι πάρα πολλοί τρόποι, από την βελτίωση της γεωμετρίας των πρανών
μέχρι την τοποθέτηση δικτυών συγκράτησης όταν καλύπτουν τις συγκεκριμένες απαιτήσεις, τις συγκεκριμένες αστοχίες, πολύ εύκολα, πολύ γρήγορα και με ελάχιστο κόστος σε σχέση με το κόστος που έχουμε όταν συμβεί ένα γεγονός όπου εκτός από τα θρήματα που θρηνούμε συχνά πρέπει να αποκαταστήσουμε και το οδικό δίκτυο κλπ. Και τέλος εδώ, σε αυτή τη διαφάνεια του εδώ βλέπουμε το WebGIS, το σύστημα, μια πλατφόρμα δηλαδή η οποία θα προσφέρει πρόσβαση στους πάντες σε όλα τα δεδομένα, στα αποτελέσματα και μάλιστα, αν προσέξετε, αριστερά είναι ένας πίνακας περιεχομένων όπου κανείς επιλέγει τι θέλει να βλέπει στο χάρτη που είναι δεξιά και στη μέση ακριβώς φαίνεται η βιβλιογραφία και οι επιστημονικές δημοσιεύσεις πάνω στις οποίες στηρίζεται η παραγωγή αυτού του χάρτη. Επομένως, μπορεί κανείς να τεκμηριώσει και την αξιοπιστία και την επιστημονική ορθότητα των αποτελεσμάτων. Και αυτός είναι ο στόχος μας, τα πάντα να είναι τεκμηριωμένα, τα πάντα να είναι καθαρά, αξιόπιστα και ακριβή. Η εκτίμηση λοιπόν πλημμυρικού κινδύνου και κατολιστήσεων με την ολοκλήρωση του προγράμματος, πότε προβλέπετε να ολοκληρωθεί καταρχήν το πρόγραμμα? Ελπίζουμε ότι θα πάρουμε την παράταση γιατί είμαστε σε διαπραγματεύσεις. Έχουμε εξασφαλίσει την υπόσχεση, θα δουλέψουμε σκληρά για να μπορέσουμε να το υλοποιήσουμε. Το πρόγραμμα θα ολοκληρωνόταν στο τέλος του Απρίλη του 2015, αλλά με την καθυστέρηση αυτή των 6 μηνών που προβλέπεται ότι θα έχουμε τελικά, θα τελειώσει 6 μήνες. Η Ευρωπαϊκή Ένωση μάλιστα εγώ τους ζήτησα 6 μήνες και αυτοί μου προσέφεραν 7 μήνες παράταση. Έτσι λοιπόν στο τέλος του Νοέμβρη του 2015 θα έχουμε αποτελέσματα πολύ πιο νωρίς. Πιστεύω από σήμερα. Πολύ σωστά. Πολύ πιο νωρίς πιστεύω ότι καθώς ξεκινήσαμε ήδη επαφές με την περιφέρεια και συναντήσαμε ανθρώπους ανοιχτούς και διαθέσιμους για συνεργασία. Στην περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας. Να τους θέσετε τα συμπεράσματα. Όχι μόνο, τα πάντα και κυρίως τη στήριξή μας σε ό,τι αποφασίσουν να κάνουν, θα τους ενημερώσουμε και θα έχουν τη στήριξή μας στην απόλυτη σε οτιδήποτε θέλουν σε σχέση με αυτά τα ζητήματα. Ένα χρήσιμο υλικό λοιπόν θα τους το παραδώσετε για να πράξουν τα δέοντα μετά, να σχεδιάσουν με καλύτερο τρόπο τα έργα, γιατί πολλές φορές γίνονται λάθος επιλογές, έτσι δεν είναι? Τηρείται άλλο πρωτόκολλο προτεραιότητας. Σωστά. Όχι το ενδεδειγμένο, τουλάχιστον εμπροκειμένου όταν μπορούμε να κάνουμε 5 φράγματα να κάνουμε τα άκρως αναγκαία, αυτά που πρέπει να γίνουν σε πρώτη γραμμή. Γι' αυτό είναι σημαντικό να ιεραρχήσουμε πρώτα από άποψη σημαντικότητας τις περιοχές που θα πλημμυρίσουμε, θα έχουμε κατολιστήσεις, να δούμε τι διακινδυνεύει εκεί, τι τίθεται σε κίνδυνο, να τα βάλουμε σε μια σειρά ώστε και κανείς να μην έχει παράπονο, τα πάντα να είναι καθαρά, διαφανή, αλλά και η δουλειά να γίνει συστηματικά και βήμα-βήμα. Και να ξέρουμε τι διεκδικούμε. Λέγαμε νωρίτερα ότι η βραχνά των Δήμων είναι τα φράγματα. Πάμε μια βόλτα στο Δήμο Πολυγύρου, όπου εκεί έχουμε μάλλον κάποιες καλές εξελίξεις για κάποια έργα. Στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής βρίσκεται ο Δήμαρχος Πολυγύρου, κ. Αστέριος Ζωγράφος. Κύριε Ζωγράφε, σας καλωσορίζουμε στην εκπομπή Πέριξης του 2%. Μας ακούει ο κύριος Ζωγράφος? Ναι, καλημέρα, τι κάνετε? Καλά είμαστε, συνομιλούμε εδώ με καθηγητή του ΤΕΙ Κεντρικής Μακεδονίας για ένα πολύ πρωτοποριακό πρόγραμμα που θα μπορούμε να προλαμβάνουμε πλημμύρες και κατολιστήσεις. Φαντάζομαι εσείς στους Δήμους θα έχετε ανάγκη αυτά για να ξέρουμε τι έργα... Πρέπει να έχουμε και εμείς μια ενημέρωση τέτοια. Πρέπει να έχετε μια ενημέρωση, να έρθετε σε επαφή με τον κύριο Παπαθεοδόρου, γίνεται εξαιρετική δουλειά. Και στη Χαλκιδική από φράγματα πάμε καλά. Να προτιμήσει και εμάς. Βεβαίως. Ούτε συζήτηση φυσικά. Χαρά μου. Εκεί στον Πολύγυρο από φράγματα πάτε καλά στο Δήμο σας, κύριε Ζωγράφε? Κοιτάξτε, εμείς έχουμε μεγάλη πυκνότητα βλαστήσεως, αλλά ανεξάρτητα από αυτό που φέρεται ότι με προϋποθέσεις μπορεί να αποκρουστούν τέτοιου είδους φαινόμενα, αλλά παρά τα αυτά όμως, επειδή υπάρχουν μεγάλες υψομετρικές διαφορές, να αντιλαμβάνεις ότι πρέπει να γίνουν αντιπλημμυρικά έργα και ήδη έχουμε στα σκαριά ένα έργο 1.220.000 ευρώ και μπήκαμε στη διαδικασία τώρα να ετοιμάσουμε τη σχετική μελέτη για να γίνει μια περιφερειακή αντιπλημμυρική τάφρωση και να διασφαλίσουμε τον Πολύγυρο. Μάλιστα. Γιατί έχει μεγάλες κλίσεις, καταλάβατε. Μάλιστα. Μπορείτε να συνεργαστείτε και με το ΤΕΙ Κεντρικής Μακεδονίας, μπορούν να ξέρουν χρόνια μετά τι πλημμύρες θα δώσει η συγκεκριμένη περιοχή. Ωραία, ωραία. Κύριε Ζωγράφε, σας πήραμε και με αφορμή την έγκριση ενός πρότυπου γυροκομείου στον Πολύγυρο. Ξέρω ότι είναι ένα έργο που το παλεύατε χρόνια και τώρα σε χρόνια κρίσης αυτά τα έργα λίγο περνάνε σε δεύτερη γραμμή. Θα γίνει τελικά το γυροκομείο? Ίσα σε ώρα κρίσης μας χρειάζονται αυτά τα έργα. Απλά βλέπουμε δεν είναι αυτά που εγκρίνονται όμως. Ναι, συμφωνώ, αλλά εμείς πιέσαμε, είχαμε βάλει στόχο αυτό από την αρχή. Θεωρούμε ότι είναι ένα σοβαρό κοινωνικό έργο για να βοηθήσει τον κόσμο. Άρρωστα είναι το κεντρικό γυροκομείο της Χαλκιδικής που θα γίνει στην έδρα του Πολυγύρου. Είναι στα τούβλα γιατί είναι ένα έργο που είχε ενταχθεί το 1999.